ίσως είμαι λίγο σκληρός αυτό που θα πω, θα πρέπει να υπάρχει ελληνική κυβέρνηση και κυβέρνηση που αποτελείται από πατριώτες και Έλληνες που δουλεύουν για την Ελλάδα. Αυτό εγώ δεν το νιώθω. Εντάξει, τώρα δεν μπορούμε. Μπορεί να είναι βαρύ. Δεν το νιώθω, κυρία. Είναι βαρύ γιατί εντάξει, δεν μπορούμε προημίου να καταδικάσουμε τους ανθρώπους που ασχολούνται με την πολιτική ότι δεν είναι πατριώτες. Καταλάβατε τι σας λέω. Οι πολιτικοί μπορεί να θέλουν να λένε ότι είναι πατριώτες, αλλά δεν το αποδεικνύουν ότι είναι πατριώτες. Για να αποδείξεις ότι είσαι πατριώτης, πρέπει να το κάνεις πράξη. Το να το λέμε και να το υποσχόμεθα είναι πολύ εύκολο. Αν δεν το δούμε πράξη, σας λέω, 2 χρόνια, άλλαξε κυβέρνηση. Γιατί δεν είναι, τουλάχιστον ας βελτιωνόταν το πρόβλημα. Εδώ χειροτέρεψε. Και ξέρετε, ελαφρά την καρδία, το κάναν κακούργημα και τιμωρούν τον τελευταίο κρίκο της αλυσίδας που είναι ο αυτοκινητιστής, ακόμα και παρόλο που υπάρχουν, σας λέω, καταθέσεις, τα πάντα που αποδεικνύεται δηλαδή ότι δεν είναι εμπλεκόμενος, δηλαδή οι ίδιοι λαθρομετανάστες εν υπογράφος το δηλώνουν ότι, ξέρεις, μας έβαλε ο λαθρέμπορας, ο μεσάζοντας κτλ. Γνωρίζουν ποιοι είναι αυτοί που κάνουν το λαθρεμπόριο. Εδώ γίνεται διακίνηση ναρκωτικών, γίνονται τα πάντα. Σε τι ποσοστό, δεν ξέρω αν έχετε τέτοιου είδους αριθμούς, σε τι ποσοστό αθώνονται από τέτοιες περιπτώσεις? Κανένας. Κανένας. Δεν υπάρχει περίπτωση και θα σας εξηγήσω γιατί. Ακόμα και να υπάρχει πρόθεση να αθωωωθεί ο συνάδελφός μας, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει. Και αυτό σας το λέω με γνώση τι λέω, διότι δεν υπάρχει περίπτωση να βγει αθωωτική απόφαση για κανέναν, διότι από τη στιγμή που κατάσχεται το φορτηγό θα διεκδικήσει ο συνάδελφος να πληρωθεί και να αποζημιωθεί. Οπότε ό,τι και να γίνει με την ελαφρότερη ποινή, καταδικαστική όμως θα είναι σίγουρα. Έστω με αναστολή για να μην έχει δικαίωμα διεκδικήσεων. Και βεβαίως μετά υπάρχει και αυτό που λέμε η ρετσινιά στον αυτοκινητιστή. Από το οποίο μαγαζί όλοι είναι ωφελημένοι, εκτός από τους πολίτες της Ελλάδος. Μάλιστα. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Είναι υπαρκτό το πρόβλημα. Καλά κάνετε και μας τα θέτετε σε γνώση. Πρέπει να αναδεικνύονται τέτοιου είδους θέματα, γιατί νομίζω ότι αυτά τα οποία είδαμε να συμβαίνουν στη νομική σχολή και όλοι υποκριτικά εκπλαγήκαμε για όλα αυτά που συμβαίνουν, έχουν μία αρχή, από κάπου ξεκινούν. Μα, κυρία Διαμαντοπούλου, αυτό ακριβώς που έχετε μπροστά σας και το κάνουν σήμερα οι φορείς της Ιγουμενίτσας, κάποια στιγμή θα κληθούμε να το κάνουμε κι εμείς. Οι δικοί μας, πιστεύω, επειδή θεωρούμεθα αυτοκινητόπολοι. Θεωρητικά τουλάχιστον είμαστε αυτοκινητόπολοι. Σε λίγο καιρό, έτσι όπως πάνε τα πράγματα, μάλλον δεν θα είμαστε αυτοκινητόπολοι και ενδεχομένως γι' αυτό το λόγο να μην το δούμε στην πόλη μας. Επειδή δεν θα υπάρχουμε ως αυτοκινητιστές. Αν όμως συνεχίσουμε να υπάρχουμε ως αυτοκινητιστές, επειδή κάπου πρέπει να φύγει το πρόβλημα από εκεί που είναι πλέον υπαρκτό, θα φύγει και θα έρθει, σας το ξαναλέω, στις αυτοκινητούπολεις. Θα επεκταθεί στο εσωτερικό της χώρας. Αυτοί οι άνθρωποι κάποια στιγμή θα φτάσει ο κόμπος στο χτένι, βλέπουμε κάθε μέρα τι γίνεται στον Άγιο Παντελεήμονα και τα λοιπά στο κέντρο της Αθήνας. Με κάποιον τρόπο πιστεύω ότι προκειμένου τουλάχιστον για επικοινωνιακούς λόγους να δοθεί έστω και επικοινωνιακά λύση, θα προωθηθούν κάπου αλλού. Το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν θα πάνε εκεί που πρέπει να πάνε. Το μόνο σίγουρο είναι ότι όσο βελτιώνεται το οδικό δίκτυο στην Ελλάδα, τόσο πιο κοντά έρχεται και η Ιγουμενίτσα στη Μακεδονία, έρχεται η Ήπειρος στη Μακεδονία. 4 ωρίτσες είναι με το φορτηγό. Κάποτε η Ιγουμενίτσα ήταν μακριά, τώρα πλέον είναι πάρα πολύ κοντά. Και θα γίνει ακόμα πιο κοντά. Και δεν είναι μόνο η Ιγουμενίτσα, είναι και η Πάτρα. Σας λέω, το πρόβλημα είναι σύνθετο και θα το δούμε και μπροστά μας να μας χτυπάει την πόρτα. Το είχαμε πει το 2008, το λέμε και σήμερα, δεν λύνονται έτσι τα προβλήματα. Τα προβλήματα χρειάζονται μια στρατηγική, το κράτος πρέπει να έχει συνέχεια. Εδώ αποδεικνύεται ότι το κράτος, τουλάχιστον στη δική μας περίπτωση, δεν είχε συνέχεια. Το μόνο που έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση ήταν να κάνει, για να μπορέσει να επαναχορηγηθεί τα κονδύλια και να δικαιολογήσει τα λεφτά που παίρνει, χρέωσε ακόμα ένα δίκημα στην πλάτη των αυτοκινητιστών, το έκανε κακούργημα, οπότε είχε όλη την καλή δικαιολογία να πει ότι κοιτάξτε, εγώ καταπολεμώ αυτό το φαινόμενο. Από εκεί και πέρα το μόνο ωφέλιμο που προέκυψε από όλη αυτή την κατάσταση ήταν να δούμε πολύ πιο σύντομα
από όσο περιμέναμε τη Frontex στα θαλάσσια σύνορά μας. Τελικά αναδείχθηκε και το πρόβλημα στα χερσαία σύνορα και αυτή τη στιγμή τους βλέπουμε και εκεί. Φυσικά ούτε και αυτοί νομίζω ότι μπορούν να δώσουν την τέλεια λύση, αλλά τουλάχιστον κάτι ενδεχομένως να γίνει καλύτερο από αυτό που είναι σήμερα. Η Τουρκία πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες της απέναντι στο πρόβλημα που μας δημιουργεί. Η Τουρκία δεν θέλει να τις αναλάβει και υπάρχουν διάφοροι. Το θέμα είναι εμείς τι κάνουμε. Εκεί είναι το θέμα. Το θέμα είναι εμείς τι κάνουμε και εμείς πώς διαχειριζόμαστε εγώ, κυρία το Διαμαντοπούλου, δεν ζω στην Τουρκία για να έχω απαιτήσεις από την Τουρκία. Εγώ ζω στην Ελλάδα και έχω απαιτήσεις από την Ελλάδα. Και θα σας πω ένα τελευταίο, δεν θέλω να φάω άλλο από το χρόνο, θα σας πω ένα τελευταίο. Εγώ ξέρετε και πιστεύω εδώ στην Πιερία πολύ. Κατάγομαι από προσφυγική οικογένεια. Αυτό που λέω το λέω και το αισθάνομαι. Κάποτε οι παππούδες μας ξεριζωθήκανε από τον πόντο αφήνοντας πίσω χαμένες πατρίδες. Ήρθανε στην Ελλάδα του 22 και εκεί το τότε κράτος, έστω με τις υποδομές που υπήρχαν, έστω με τις καραντίνες στον Καραμπουρνάκη, τους γιάτρευε και τους έστελνε υγιείς στο εσωτερικό της χώρας. Σήμερα ούτε αυτό δεν μπορεί να κάνει η συντεταγμένη μας πολιτεία. Θα μου πείτε τότε αντιμετώπιζε Έλληνες, συλλέλληνες που χάσαν πατρίδες. Κάπως έτσι είναι και αυτοί οι άνθρωποι. Όπως οι παππούδες μας χάσαν τις πατρίδες τους εξαιτίας κάποιων πολιτικών αποφάσεων, έτσι και αυτοί οι άνθρωποι χάνουν πατρίδες εξαιτίας πολιτικών αποφάσεων. Και όταν κάποιος χάνει την πατρίδα του και δεν έχει τίποτα να ελπίζει, προκειμένου να φτάσει στο όνειρο και στην ελπίδα, καταθέτει τα πάντα, χωρίς να λογαριάζει τίποτα. Και με αυτό θα σας ευχαριστήσω. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας εδώ. Κυρίες και κύριοι, μικρή διακοπή και επαναρχόμαστε.